καλέσω τώρα τη Φαρία Ρινιώμης Αμφέψεων να κάνει τη δική της παρουσίαση. Είμαι και εγώ πολύ χαρούμενος που ήρθα σήμερα εδώ σας. Είμαι ο Άγιος Χατζιάρης, είμαι υπεύθυνος κατασκευής της εταιρείας Φαρία Ρινιώμης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους διοργανωτές για την πολύ όμορφη εκδήλωση και να συγχαρώ όλους τους υπόλοιπους προηγούμενους ομιλητές που δεν ξεπέρασε κανένας της χρονιάς, γιατί ήταν εντυπωσιακό. Θα σας πω μερικά πράγματα για την εταιρεία μας. Είμαι επικίνδυνος και θα σταθώ μόνο σε τίτλους. Φυσικά. Οπότε, σε τίτλους, η Φαρία Ρινιώμης είναι μια εταιρεία η οποία διαχειρίζεται ένα ενεργό πορτφόλιο 3 GB. Σύντομα τα 5 GB στα επόμενα 2 χρόνια. Αποτελούμε στα 36 στελέχη όλων των ειδικοτήτων, μηχανική, οικονομολόγοι, νομική και μια διοίκηση η οποία έχει πάνω από 30 χρόνια, η οποία μας καθοδηγεί. Η Φάρια είναι ένα κράμα ελληνοϊρανικό. Ο ελληνικός όμιλος η Φάρια Group στην δραστηριοποίηση το 2016 στις ΑΠΕ και με εθνικό ρόλο στα υπεράκτια αιωλικά. Και από την άλλη, το γαλλικό κεφάλαιο του Cabernet 5, το οποίο διοικείται από την Omnes Capital, που έχει υπό τη διαχείρισή της περιουσιακά στοιχεία άνω των 6 δις και συνολικά στην Ευρώπη αποτελεί ένα πολύ σημαντικό άξονα και ανάπτυξη στον ΑΠΕ και διαχείριση. Η δέσμευσή μας είναι να δημιουργήσουμε έργα τα οποία έχουν βιώσιμη ανάπτυξη και μακροχρόνια διάρκεια και για να το πετύχουμε αυτό στηριζόμαστε στην εισαγωγή νέων τεχνολογιών, στην βελτιστοποίηση της παραγωγής και στη δημιουργία παράλληλων ροών. Σε κάθε έργο μας, από τη διάρκεια της εξελιγής, υπάρχουν πάρα πολλές δραστηριότητες οι οποίες μπορούν να αναπτυχθούν, να βελτιώσουν τα έργα και να ενισχύσουν την τοπική κοινωνία. Γι' αυτό τον λόγο έχουμε 4 αξίες. Νιώθουμε δημιουργικοί, είμαστε δυναμικοί, πιστεύουμε ότι πρέπει να έχουμε μια συνέπεια λόγω πράξεων. Τρίτον, θέλουμε συνεργάτες μακρόνους, ο ένας να βασίζεται στον άλλον για να επιβιώσουμε, γιατί είναι και μια δύσκολη συγκυρία της ελληνικής αγοράς ανανεώσιμων. Και τέταρτον, να δώσουμε αξία μέσω των έργων μας στην τοπική κοινωνία. Ο επιχειρηματικός μας στόχος φυσικά είναι η επέκταση του χαρτοφυλακίου μας, είναι η εισαγωγή καινοτόμων λύσεων σε κάθε έργο μας, η υβριδοποίηση οπωσδήποτε και στο τέλος είναι να διατηρήσουμε την ποιότητα των πεπραγμένων μας. Πώς, κρατώντας όσο μπορούμε περισσότερα πράγματα μελέτης και σχεδίασης και οπωσδήποτε λειτουργίας, γιατί τώρα το ζήτημα δεν είναι η σχεδίαση, είναι η λειτουργία των έργων. Είναι το πώς θα αντιμετωπίσουμε τη τυχαιότητα. Οι τομείς δραστηριοποίησης μας είναι φυσικά από την ανάπτυξη, τη σχεδίαση, την κατασκευή, την δημιουργία επιπρόσθετων ευκαιριών και ευελιξίας που έχει πρόσθετες ευελιξίες για το μέλλον, γιατί ό,τι να φτιάξουμε τώρα θα εφαρμοστεί σύντομα στο μέλλον. Και οπωσδήποτε η λειτουργία, όπως έχει είπα και πριν, και η συντήρηση. Γιατί μόνο έτσι μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι ό,τι σχεδιάσαμε και μελετήσαμε ποιοτικά θα μπορέσει να παράξει τη σωσόναξη της ζωής του αυτό που προσδοκούμε και ίσως του παραπάνω. Οι κατηγορίες του έργου που ασχολούμαστε είναι τα αιωλικά πάρκα, τα φωτοβολταϊκά. Έχουμε προσπαθήσει τα πρώτα, αλλά ακόμα ίσως η αγορά δεν είναι τόσο έτοιμη στην Ελλάδα. Τα υπεράκτια είναι η εθνικότητα μας για το μέλλον και η συγκεκριμένη πενταετία επικεντρώνεται στην αποθήκευση, για την οποία έχουμε να προσφέρουμε πολλές λύσεις σε διαφορετικούς επενδυτές, σε διαφορετικούς κατόχους και κάθε μία εξατομικευμένη. Γιατί για μας η λύση της αποθήκευσης δεν είναι μόνο σήμα. Έχει πάρα πολλές εφαρμογές για διαφορετικούς τρόπους και δεν είναι μόνο αποθήκευση. Η αποθήκευση είναι ο ένας πόλος, ο άλλος είναι η κατανάλωση. Τα ξέρετε αυτά, αυτά πρεσβεύουν. Θα σας πω μερικά πράγματα για το φυλάκιό μας. Έχουμε 33 μεταβάσεις σε λειτουργία, ένα φωτοβολταϊκό και ένα αιωλικό. Έχουμε 134 υλικά κατασκευή, αποτελούν από δύο φωτοβολταϊκά, η μπαταρία μας, σας πω 2 λόγια, και άλλο ένα αιωλικό και μπαίνουμε σε κατασκευή για ένα φωτοβολταϊκό στην περιοχή της Θεσσαλίας και της Θεσσαλικής Φεραιάς Ελλάδας. Το πορτφόλιο όμως, όπως σας είπα, είναι πάνω από τα 3 GB και συνεχίζουμε. Το αιωλικό μας που περιμένει να συνδεθεί
η μπαταρία μας που περιμένει να συνεχίσει το συνέδριο, και όσο περιμένει πια να συνεχίσει, όλοι τη βιώνουμε περικοπές, μείωση εισόδων, ποιότητα. Και το φωτοβολταϊκό μας που ήταν πολύ δύσκολο πάνω στην βραχυδαριά, και αυτό περιμένει να συνεχίσει. Είμαστε αισιόδοξοι. Δύο λόγια για την μπαταρία μας είναι στο δεύτερο διαγωνισμό, είναι 50 ΜΒ, είναι 2 διάρκειας. Η καινοτομία ή μάλλον το challenge που έχουμε βάλει στον εαυτό μας είναι να καταφέρουμε να πετύχουμε τα 10 χρόνια τη στήριξη των δύο ανθρώπων με τη λιγότερη δυνατή προσπάθεια, μόνο μεγάλη συντήρηση και έξυπνη. Θέλω να πω ότι αυτό που αντιμετωπίζει ο κλάδος τώρα δεν είναι περίεργο. Όταν είσαι ένας επενδυτής ανανεώσιμης ενέργειας, είναι δεδομένο ότι έχεις να παλέψεις με την τυχαιότητα, με τη μεταβλητότητα. Άρα δηλαδή αυτό που βιώνουμε τώρα είναι αυτό που δημιουργήσαμε, γιατί υπενθυμίζω στις αρχές του 2000, όταν ξεκίνησε η ιστορία, λέγανε αδύναμο δίκτυο ανανεώσιμη μπαταρία. Ισχυρό δίκτυο ανανεώσιμη σκέτη. Τώρα βάλαμε ανανεώσιμες σκέτες, τώρα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε και γι' αυτό πρέπει να είμαστε δημιουργικοί και όχι αισιόδοξοι. Υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις και θα καταλήξω η δραστηριότητά μας, ξέρετε, για να μιλήσουμε και στη συνέχεια, ευθύνεται σε όλο το φάσμα από την ανάπτυξη μέχρι και την λειτουργία. Θέλουμε να συνεργαστούμε, θέλουμε να συγκλίνουμε, θέλουμε να φτιάξουμε δεσμούς. Αλλά θα καταλήξω λέγοντας, για μας είναι τρία πράγματα η όλη ιστορία που είναι. Είναι η διανεμημένη παραγωγή. Πρέπει να τη στηρίξουμε, είναι η ραχοκοκαλιά της φιλοσοφίας των ΑΠΕ, αλλά η διανεμημένη παραγωγή χωρίς διανεμημένη κατανάλωση δεν υφίσταται. Άρα θα βάλουμε μια λέξη που λέγεται αποκέντρωση στο φορτίο. Δεύτερον, είναι και η κουλτούρα μας. Δεν μπορούμε να είμαστε επενδυτές ΑΠΕ και στη συνέχεια να είμαστε καταναλωτές θερμικών ενεργειών, δηλαδή θα πρέπει να συγχρονίσουμε την κατανάλωσή μας με την παραγωγή μας για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε την πρόσθετη αξία. Και τρίτον, δεν είναι μόνο η αποδότηση, είναι και η κατανάλωση. Έχουμε στο ίδιο του πάρκο. Υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις. Είναι λύσεις που έχουμε αναφερθεί στο παρελθόν. Είναι κρύπτο. Μπορείς να κάνεις χρήση μπαταριών, μεταφορά μπαταριών, φόρτιση αυτοκινήτου. Υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις. Ο συνδυασμός είναι αυτό που δίνει τη λύση. Σας ευχαριστώ πολύ.